Ένα δείγμα ενός βροχοφόρου εθήμου που έρχεται από την αρχαιότητα παρουσιάσαμε εδώ στην Αυλή του Πολιτισμού, The Old Cherry Tree, που προσφέρει μόνο χαρά σε μικρούς και μεγάλους. Η αρμονική συνύπαρξη του ανθρώπου με το φυσικό περιβάλλον έκρυβε πάντα την επιθυμία της επικοινωνίας με τη φύση και ο πιο εύκολος τρόπος ήταν η ευχή και παράκληση σε κάποια αόρατη θεότητα που μπορεί να φέρει το επιθυμητό. Η μίμηση του φαινομένου της επίκλησης αποτελούσε τρόπο επαφής με το υπέρτατο και στην περίπτωση αυτού του βροχοφόρου εθήμου στόλιζαν τα παιδιά με πρασινάδα και πάνω στις φιλοσιές έριχναν νερό. Τα υπόλοιπα στο άρθρο που συνοδεύει το βίντεο. Колкото капки се изсипваха през това сито, толкова дъжд да се изсипа от небето, земята да напои, да се ражда едро жито и пшеница, ситост да има, да е плодородна годината. Дай Боже, та ситост и за богатите да има. Дай ми Боже дъждец и температура.